Γεια χαρά σε όλους. Φιλαράκια μου καλά, δεν σας έχω συνηθίσει σε τέτοια βίντεο, αλλά δεν γίνεται να μην πω δύο κουβέντες για την αγαπημένη μου εδώ Αγελαδίτσα, που μοιράστηκα μαζί της 13.000 χιλιόμετρα μέσα σε 4-5 μήνες, αν δεν κάνω λάθος. Ταξίδεψα, πήγαμε Άλπεις, πήγαμε Τοσκάνη, πήγα μόνος μου με την κόρη μου στη Ρουμανία, πήγα Βουλγαρία, έκανα 2 φορές Πελοπόννησο, πήγα με το φίλο το Μπούδρο, μπήκαμε Χώμα, έκανα πάρα πολλά πράγματα. Δεν μου έχει ζητηθεί, πιστέψτε με, από κανέναν να κάνω αυτό το βίντεο και να μιλήσω για το συγκεκριμένο μοντέλο. Δεν χρειάζεται διαφήμιση, το ξέρετε όλοι. Είναι το τρόφι το 1250, το GS, το τελευταίο, το 23. Είναι ό,τι καλύτερο σε 1250 έχει βγει. Είναι μια απίστευτη μοτοσυκλέτα που μοιράστηκα πάρα πολύ ωραίες στιγμές και εγώ και η γυναίκα μου, πιστέψτε, είναι πολύ σημαντικό. Αν πουλάει αυτό το μηχανάκι πολύ, οφείλεται στον πίσω. Οφείλεται στο συνεπιβάτη, ο οποίος ζει ένα όνειρο, γιατί είναι πολύ smooth η μηχανή, είναι πολύ γλυκιά μηχανή. Θέλω να... Το βίντεο το κάνω γιατί μοιάζω και εγώ σαν αυτές τις πόντιες εταίρες που μόλις μάθαν ότι οι άλλες πληρώνονται, αυτοκτονήσανε. Πιστέψτε με, δεν το κάνω επιχρήμαση, δεν μου το ζήτησε κανένας. Το κάνω γιατί νιώθω την ηθική υποχρέωση απέναντι στο Γιάννη, στο Δουλγερίδη, να το ξεπληρώσω έτσι. Λοιπόν, είμαι κάτοχος, το ξέρετε όλοι και με κράζετε γι' αυτό. Έτσι, να τα πούμε, να τα λέμε όλα. Τα τελευταία 3 χρόνια ήμουν κάτοχος ενός Triumph 1200 Rally Pro. Μετά ήρθε στη ζωή μου το Desert και μετά το V4S. Αυτά υπάρχουν ακόμα. Απέναντί μου τα βλέπω. Λοιπόν, και δεν σκέφτομαι να τα αλλάξω, γιατί είναι ένας άλλος κόσμος. Εδώ έχουμε να κάνουμε με την απόλυτη τουριστική μηχανή. Για να πας μακρινό ταξίδι, άνετα, τριβάλιτσος, εσύ και η γυναίκα σου. Όταν πάω μόνος μου με τους φίλους μου, θα επιλέξω αναλόγως το έδαφος ένα από τα δύο που σας είπα, για να κάνω ένα sport touring ταξίδι. Λοιπόν, εδώ έχουμε να κάνουμε όμως με το απόλυτο μηχανάκι, δεν έχει ανταγωνιστεί. Για μένα τα έχω οδηγήσει περίπου όλα. Είναι η πιο βαρετά καλή μηχανή που έχω οδηγήσει. Λοιπόν, ελπίζω να σας κάλυψα. Ευχαριστώ για ακόμη μια φορά τον Γιάννη, τον Δουλγερίδη, που μου εμπιστεύτηκε αυτή την Αγελαδίτσα, την αγαπημένη. Στεναχωριέμαι που φεύγει από τα χέρια μου. Βέβαια, την έχω στο μυαλό μου ότι κάποια στιγμή, δεν ξέρω, θα δοκιμάσω κι άλλα. Γιατί, να τώρα, ας πούμε, είπα θα δοκιμάσω και μου έρχεται η εξής εικόνα στο μυαλό. Πάρα πολλοί από εσάς πάτε σε μια αντιπροσωπεία, παίρνετε ένα μηχανάκι, το κάνετε test drive 1000 μέτρα, 2 χιλιόμετρα και μετά έχετε άποψη γι' αυτό. Δεν γίνεται. Εγώ το κατηγορούσα αυτό 1 χρόνο, γιατί το είχαμε στην Αθήνα. Το είχα σε λάθος μέρος, το οδηγούσα σε λάθος δρόμους. Πού να στρίψεις μες στην Αθήνα. Δεν μπορείς να καταλάβεις αυτό το μηχανάκι μες στην Αθήνα, εκτός αν είσαι δικηγόρος Γιάπης και θες να πηγαίνεις τριβάλιτσα στο Κολονάκι να πίνεις καφέ. Εκεί το καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι τέλεια εικόνα. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής, ότι μην βιάζεστε να βγάλετε συμπεράσματα για τις μηχανές. Μην βιάζεστε να κατηγορείτε οτιδήποτε. Το κάθε πράγμα έχει το δικό του χαρακτήρα, το κάθε μηχανάκι έχει το δικό του χαρακτήρα και έχει τη δική του φιλοσοφία. Η Ducati έχει ένα καθαρά αγωνιστικό χαρακτήρα, που το χρειαζόμαστε σε ένα ταξίδι με τη γυναίκα μας που θέλουμε να πάμε και να ανέβουμε τις Άλπεις, να περάσουμε, ας πούμε, από... δεν ξέρω. Μόνοι μας ίσως. Μην βγάζετε λοιπόν να βγάλετε συμπεράσματα για μηχανές με τις οποίες δεν έχετε ζήσει έστω λίγο και έχετε μια άποψη 1000 ή 2 χιλιόμετρων. Είναι άδικο. Και το λέω αυτό για όσους με κατηγορούν ότι αλλαξοπίστησα, ότι από ντουκατίστη έγινα μπεβεδάκιας. Δεν ήμουν ποτέ ντουκατίστη, δεν ήμουν ποτέ τραϊονφίστη, δεν ήμουν ποτέ μπεβεδί. Είμαι ένας μηχανόβιος, είμαι ένας μοτοσυκλετιστής που του αρέσει να ταξιδεύει. Σας ευχαριστώ πολύ ακόμη μια φορά και τα ταξίδια τώρα ξεκινάνε, παιδιά, τα καλύτερα έρχονται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας χαιρετώ. Τα καλύτερα όμως έρχονται γιατί δίνοντας αυτό έρχεται
στα χέρια μου το 1300 GS, το οποίο, πιστέψτε με έχει εντυπωσιάσει από την πρώτη κιόλας βόλτα. Αλλά δεν θα βιαζόμαστε, θα κάνουμε πρώτα τα ταξίδια μας και μετά θα τα πούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.